Τιμή δεν έχουνε οι άλλοι, ποιμή μονάχα έχουμε εμείς. Ό,τι ζητάτε θα το βρείτε, πάντα στην πιο φθηνή τιμή. Πάντα μεγάλη ποικιλία, πάντα ποιότητα ποινή. Ο Μαρινόπουλος φέρνει την έκπληξη στην αγορά με ένα κατάστημα, πολυκατάστημα στον Πειραιά. Μη μιλάς για σούπερ μάρκετ, τζάμπο έχουμε εμείς. Στην ποιότητα στους χώρους δεν μας κάνει άλλος κανείς. Για μεγάλη ποικιλία, για εκπληκτικές τιμές, έλα στο Πασαλιμάνι, μέσα στην Ευρώπη μπες. Μια φορά και έναν καιρό, Γιάννητσα, σούπερ μάρκετ ήρθε εδώ, Γιάννητσα. Πριν σου νίγμα και υπέρ, σε τούτα δω τα μέρ, ποιότητα έχει φέρ. Τζίρος άρχισε τρελός, Γιάννητσα, και έγινε πιο ζωηρός, Γιάννητσα. Άλλαξε η αγορά, ποιότητα τιμές, θα βρεις σε ό,τι θες, Γιάννητσα.